της απελευθέρωσης. Ο Άγιος Νικόλαος Καβάσιλας έπλεξε το εγκόμιο της Παναγίας με τα ακόλουθα. Η Παρθένος πρόσφερε στο Θεόλα εκείνα που τον προσήλκησαν στη γη. Υιό πανάμωμο, ζωή πάναγνη, άρνηση κάθε κακίας, άσκηση όλων των αρετών, ψυχή από το φως καθαρότερη, σώμα εντελώς πνευματικό, λαμπρότερο από τον ήλιο, από τον ουρανό καθαρότερο, από τους χερουβικούς θρόνους ιερότερο, φτερούγισμα νου, που δεν δειλιάζει μπρος σε κανένα ύφος, που ξεπερνά ακόμη και τα φτερά των αγγέλων. Ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, παραμονές της Επανάστασης της 22 Μαρτίου του 1821, γράφει την παρακάτω επιστολή προς τους γαλαξιδιώτες, καλώντας τους να πάρουν μέρος στον αγώνα. Οι αγαπημένοι μου γαλαξιδιώτες, ήτανε φαίνεται από το Θεό γραμμένο να δράξουμε τα άρματα μίαν ημέρα και να χυθούμε κατά πάνω στους τυράννους μας, που τόσα χρόνια ανελεήμων να μας τυραγνεύουν. Και τι θέλουμε, βρε αδέλφια, αυτή την πολύ πικραμένη ζωή, να ζούμε από κάτω στη σκλαβιά και το σπαθί των Τούρκων να αγωνιέται στα κεφάλια μας. Τώρα η Τουρκία είναι μπερδεμένη σε πολέμους και δεν έχει ασχέρια να στείλει κατά πάνω μας. Ας ωφεληθούμε από την περίσταση, όπου ο Θεός, ακούοντας τα δίκαια παράπονά μας, μας έστειλε διαλόγου μας. Στάρματα, αδέλφια, ή να ξεσκλαβωθούμεν ή όλοι να πεθάνομεν. Και βέβαια, καλύτερο θάνατο δεν μπορεί να προτιμήσει κάθε χριστιανός και Έλληνας.